Πόσο καλά αγγλικά πρέπει να ξέρεις για να επικοινωνήσεις στην Αυστραλία ή και σε άλλες αγγλόφωνες χώρες του εξωτερικού? Πόσο μεγάλη διαφορά έχει ένα ασφαλή περιβάλλον όπως το σχολείο ή το φροντιστήριο με ένα κανονικό αγγλόφωνο εργασιακό περιβάλλον σε μια ξένη χώρα? Στο σημερινό βίντεο θα δούμε τι πραγματικά σημαίνει να γνωρίζεις την γλώσσα της χώρας που βρίσκεσαι και πώς άραγε μπορείς να γίνεις ακόμα καλύτερος σε ό,τι επίπεδο και να είσαι αυτή τη στιγμή. Let's begin! Είμαι ο Διονύσης ή όπως με φωνάζουν εδώ κάτω, Ντένις. Και καλώς ήρθατε στο κανάλι Greeks Down Under. Ζω και εργάζομαι στο Σίδνεϊ της Αυστραλίας τα τελευταία 14 χρόνια. Εδώ θα βρεις αληθινές εμπειρίες, χρήσιμες συμβουλές και πρακτικές πληροφορίες για τη ζωή μακριά από την Ελλάδα. Αναλύουμε θέματα καθημερινότητας, οικονομίας, μετανάστευσης αλλά και εργασίας. Στόχος μας είναι να ενημερώσουμε όλους αυτούς που θα ήθελαν να μάθουν περισσότερα για το πώς άραγε είναι η ζωή για έναν Έλληνα σε μια χώρα του εξωτερικού. Οι περισσότεροι από εμάς μάθαμε αγγλικά, όχι στο σχολείο βέβαια, αλλά στο φροντιστήριο. Είμαι σίγουρος πως κάποιοι από εσάς έχετε lower ή proficiency του Cambridge, το καλό, το ορθόδοξο ή του Michigan. Για εμάς, τους κοινούς νητούς. Lower του Michigan παρακαλώ, με C και κόπηκα και 2 φορές. Με την τρίτη το πήρα. Πώς τους πετσόκοψες έτσι ρε μα. Εάν τώρα σου πω ότι το χαρτί αγγλικών που έχεις αυτή τη στιγμή δεν πιάνει μία, Πότε βγαίνει είναι αυτό? εάν δεν είσαι υπήκος μιας χώρας και πρέπει να αιτηθείς βίζα, πρέπει να ξέρεις ότι για όσες βίζες απαιτείται πιστοποίηση αγγλικών, η Αυστραλία δέχεται μόνο ένα πτυχίο. Γι' αυτό λέγεται IELTS. Το IELTS πιστοποιεί όχι μόνο ότι γνωρίζεις αγγλικά, αλλά γνωρίζεις αγγλικά τώρα, αυτή τη στιγμή που μιλάμε. Καρφί δεν τους καίγεται στο εξωτερικό εάν ήσουν το παιδί θαύμα στο γυμνάσιο και πήρες το proficiency με B στα 13 και η μάνα σου ήταν τόσο υπερήφανη για αυτό το κάτω σου και το έλεγε σε όλες τις γειτόνισσες και στο σούπερ μάρκετ και στη λαϊκή. Το IELTS έχει 4 βασικές κατηγορίες: Reading, Listening, Writing and Speaking. Ανάλογα με τη βίζα που αιτείσαι, την χώρα που πηγαίνεις και τον τομέα που σπουδάζεις, εάν πηγαίνεις για σπουδές στο εξωτερικό, θα πρέπει να βγάλεις ένα συγκεκριμένο βαθμό. Κάποιες ώρες 5, κάποιες 6, κάποιες 7. Εδώ πρέπει να πούμε όμως πως όταν λέμε 6 για παράδειγμα, σημαίνει ότι πρέπει να έχεις πάνω από 6 σε όλα. Στη συντριπτική πλειοψηφία το IELTS δεν ζητάει μέσους όρους. Αν έχεις 8 στο speaking για παράδειγμα, γιατί υπήρξες πολύ μεγάλο καμάκι στα νιάτα σου, αλλά στο writing δεν μπορείς να γράψεις λέξη χωρίς να χρησιμοποιήσεις το Google Translate, δυστυχώς κόβεσαι. Επίσης, αν η βίζα απαιτεί point system, όσο καλύτερο βαθμό έχεις στο IELTS, τόσο περισσότερους πόντους παίρνεις. Το IELTS επίσης έχει και ημερομηνία λήξης. Μετά από 2 χρόνια πάβει να ισχύει και πρέπει να ξαναδώσεις, εάν το χρειάζεσαι. Εγώ έδωσα IELTS 3 φορές. Την πρώτη κόπηκα, πανηγυρικά. Την δεύτερη πέρασα, αλλά μετά από 2 χρόνια έπρεπε να ξαναδώσω, γιατί είχε λήξει. Εγώ δεν μπορώ να το χρησιμοποιήσω πια. Θα το χρησιμοποιήσω εγώ τώρα μέσα. Άσε μας να χαρίσεις. Το IELTS θα σου ανοίξει πολλές πόρτες και αντικειμενικά θα σε βοηθήσει να δεις πού ακριβώς βρίσκεται η γνώση των αγγλικών σου. Είναι όμως κάτι υποχρεωτικό για όλους? Η απάντηση είναι όχι. Μπορεί η βίζα που έχεις αιτηθεί ή η χώρα στην οποία πηγαίνεις να μην χρειάζεται πιστοποίηση αγγλικών. Μπορεί να έχεις ήδη υπηκότητα και να είσαι καλυμμένος μέσω του διαβατηρίου σου. Όμως παιδιά, μεταξύ μας, όταν πάμε σε μια χώρα δεν πρέπει να ξέρουμε την γλώσσα. Εδώ κάτω μιλάμε αγγλικά. Στη Γερμανία δηλαδή δεν πρέπει να μιλάς γερμανικά? Πείτε. Πού να πω? Ούτε μια λέξη γερμανικά δεν έμαθες. Πείτε να πει παρακαλώ. Ή στη Γαλλία, ή στη Σουηδία, που τώρα τελευταία εμείς οι Έλληνες γινόμαστε περισσότεροι. Όσον αφορά την Ολλανδία, από ό,τι έχω ακούσει είναι λίγο διαφορετικά τα πράγματα. Γράψτε μου στα σχόλια εάν ζεις σε μια μη αγγλόφωνη χώρα του εξωτερικού, εάν χρειάζεται να ξέρεις τη γλώσσα της χώρας ή αν είσαι ok μόνο με αγγλικά. Και θα ήθελα πολύ να διαβάσω εμπειρίες από τα παιδιά στην Ολλανδία. Θα μου πει κάποιος τώρα, καλά, τόσοι Έλληνες υπάρχουν παντού, δεν μπορώ να βρω δουλειά σε κάποιον Έλληνα? Μπορεί αυτό να είναι μια λύση ανάγκης στην αρχή, αλλά σε βάθος χρόνου, πίστεψέ με, δεν θα πάει πολύ καλά.
Το συγκεκριμένο θέμα είναι πολύ μεγάλο και θα κάνουμε ένα ξεχωριστό βίντεο. Και υπόσχομαι ότι θα μιλήσουμε με πολύ αγάπη, σεβασμό και κατανόηση και για τους Έλληνες που αναζητούν μια καλύτερη τύχη στο εξωτερικό, αλλά και για τους Έλληνες εργοδότες που βρίσκονται ήδη εκεί. Και αλήθεια τώρα, θέλεις να ξενιτευτείς και να έρθεις στην άλλη άκρη του κόσμου και να δουλεύεις για Έλληνα? Από πότε είναι αυτή η εφημερίδα? Τότε γιατί δεν κάθεσαι στην Ελλάδα? Συμβουλή μου είναι να μην μείνεις για πάντα γύρω από την ελληνική φούσκα. Θα χάσεις πολλές επαγγελματικές ευκαιρίες, αλλά και δυνατότητες να εξελιχθείς στη ζωή σου στο εξωτερικό. Πώς μπορείς τώρα πραγματικά να βελτιώσεις την ικανότητά σου στα αγγλικά, σε ό,τι επίπεδο και να βρίσκεσαι? Πρώτον, άκου αγγλόφωνα podcast. Όταν οδηγείς ή όταν είσαι στο τρένο. Μην ακούς απλά λέξεις. Προσπάθησε να καταλάβεις το νόημα όλης της φράσης και όλου του podcast, εάν είναι δυνατόν. Εάν δεν τα καταλαβαίνεις όλα, δεν πειράζει. Πρέπει το αυτί σου να εκπαιδευτεί πάρα πολύ καλά σε καινούργια ακούσματα. Δεύτερον, βλέπε ταινίες με αγγλικούς υπότιτλους ή και καθόλου υπότιτλους, ανάλογα με το επίπεδό σου. Έχει συνδρομή στο Netflix και στο Disney+. Τόσες ταινίες, τόσες επιλογές. Και είμαι σίγουρος θα δεις 1-2 μες τη βδομάδα. Τουλάχιστον δέστε σωστά. Σταμάτα να βλέπεις ταινίες με ελληνικούς υπότιτλους. Δεν θα σε βοηθήσουν. Τρίτον, όταν διαβάζεις ή ακούς μια λέξη και δεν ξέρεις τι σημαίνει, μην ζητήσεις από το αγγλοελληνικό λεξικό σου την ελληνική μετάφραση. Αντί γι' αυτό, ψάξε τη σημασία της λέξης. Γράψε τη λέξη στο Google Search και στο τέλος συμπλήρωσε meaning. Με αυτόν τον τρόπο μπορείς να μάθεις τι σημαίνει όχι μόνο η λέξη που αναζητάς, αλλά πολύ περισσότερες. Ειδικά εάν έχεις χρόνο εκείνη τη στιγμή να ψάξεις συνώνυμα και αντώνυμα, καλά, έσκησες. Δώσε αγάπη, μπράβο! Αγάπη! Θέλω αγάπη τώρα! Τέταρτον, εάν βρίσκεσαι ήδη στο εξωτερικό, μίλα αργά και καθαρά. Δεν είμαι 100% σίγουρος πως είναι οι Βρετανοί ή οι Αμερικάνοι. Αλλά εδώ οι Αυστραλοί είναι πολύ cool με κάποιον που φαίνεται πως όντως τα αγγλικά δεν είναι μητρική του γλώσσα. Εδώ speak Greek. Και πραγματικά κατανοούν τη δυσκολία κάποιου όταν τους μιλάει. Για να δείξεις σεβασμό στον ομιλητή σου, πρέπει να μιλάς αργά και καθαρά. Εάν τώρα το παίζεις ξερόλας και μιλάς γρήγορα γιατί τα αγγλικά τα παίζεις στα δάχτυλα, τι να σου πω, δικό σου πρόβλημα. Μην μου πεις ότι δεν στα είπα. Το νου σας ρε μάλια! Το νου σας καλά ρε μάλια! Πέμπτο και τελευταίο. Μη φοβάσαι να επικοινωνήσεις όσο χάλια και να πιστεύεις ότι είναι τα αγγλικά σου. We don't want Greece outside Europe. Κανείς δεν είναι τέλειος. Εάν κάποιος έχει πρόβλημα με την ικανότητά σου ή ακόμα χειρότερα με την προφορά σου, μην κολώσεις. Δικό του πρόβλημα. Ρατσιστικές συμπεριφορές όσον αφορά τον τρόπο επικοινωνίας και την προφορά του καθενός, να ξέρεις ότι στην Αυστραλία είναι από ελάχιστες έως αρκετά περιορισμένες. Στις Ηνωμένες Πολιτείες μπορεί τα πράγματα να είναι διαφορετικά. Στην Αγγλία επίσης. Γράψτε μου στα σχόλια. Σε χώρες όπως Γερμανία ή Γαλλία μπορεί τα πράγματα να είναι λίγο πιο δύσκολα. Όμως όπου και να είσαι, όπως και να μιλάς, όπως και να σε αντιμετωπίζουν οι άλλοι γύρω σου, μη σταματήσεις να προσπαθείς. Δεν θέλω ανθρώπους στυλούς, δεν θέλω κότες. Μην κολώσεις. Σκέφτεσαι κάποια στιγμή στο μέλλον να δοκιμάσεις την τύχη σου στην Αυστραλία ή σε κάποια άλλη χώρα του εξωτερικού? Σε τι επίπεδο πιστεύεις ότι είναι τα αγγλικά σου αυτή τη στιγμή που μιλάμε? Αχέφθε. Αχώ σε Λόντρε. Δεν ξέρω ρε, αυτά μου λέει, αυτά σου λέω. Γράψτε και τελείωνε. Ή τα γερμανικά σου, ή τα γαλλικά σου, ή τα σουηδικά σου. Είτε είσαι στην Ελλάδα, είτε στην Αυστραλία, είτε σε κάποια άλλη χώρα του εξωτερικού. Εάν βρήκες το βίντεο ενδιαφέρον, please like and subscribe για να μην χάσεις τα επόμενα βίντεο που έρχονται. Επίσης, κάνε ένα σχόλιο. Θετικό, αρνητικό, δεν έχει καμία σημασία. Απλά σε τον αλγόριθμο του YouTube να κάνει αυτό που πραγματικά ξέρει. Μείνε συντονισμένος και τα λέμε την επόμενη φορά. See ya!